Αν έχεις παιδιά, αυτό το μήνυμα είναι για εσένα. Οι περισσότεροι γονείς προσπαθούν να κάνουν το σωστό, να βάλουν χρήματα στην άκρη, να στερηθούν κάτι σήμερα για να βοηθήσουν τα παιδιά τους αύριο. Υπάρχει όμως κάτι που αξίζει να γνωρίζουμε. Το να βάζεις χρήματα στην άκρη και να το διατηρείς την αξία τους δεν είναι πάντα το ίδιο πράγμα. Σκέψου ότι 10.000 ευρώ το 2015 σήμερα έχουν αγοραστική δύναμη περίπου 8.600 ευρώ. Αν αποταμιεύεις για το πανεπιστήμιο των παιδιών σου, για το πρόγραμμα του σπίτι ή για περισσότερη ασφάλεια στο μέλλον τους, αυτό το επεισόδιο θα σου δώσει τροφή για σκέψη. Αν θέλεις να δεις τα δεδομένα και να καταλάβεις τι εννοώ, δες το καινούργιο επεισόδιο στο κανάλι του Money Doctor.